Κρήτη των αντιθέσεων και των μύθων. Να μου να γρήμει στα σφακιά, αητός στο ψιλορίτη, γεράκι στα φαράγγια σου, να σε χορταίνω Κρήτη. Σοβαρό είναι το πρόσωπο της Κρήτης, πολυβασανισμένο, μαδέρες γυμνές, τραχές, αγέλαστες. Κοιτάζεις από το αεροπλάνο την Κρήτη να πλώνεται στη θάλασσα και νιώθεις πως αληθινά το νησί τούτο είναι γεωφύρι ανάμεσα στις 3 υπήρους, σημαδεμένο και από τις 3 τούτες μοίρες. Για πρώτη φορά πήδηξε και έκτισε φωλιά στην Κρήτη το πεινασμένο αρπακτικό πουλί που το λέμε πνεύμα. Άπλωσε τις φτερούγες του στο κρητικό χώμα και γέννησε το μυστηριώδη, βουβό ακόμη, όλο ζωή, χάρη, κίνηση και λαμπρότητα, κρητικό πολιτισμό. Η Κρήτη έχει αληθινά κάτι το πανάρχαιο, το αγνό, το πικραμένο και υπερήφανο που έχουν οι χαροκαμένες μάνες που γέννησαν παλικάρια. Έχει τόσο πολύ υποφέρει και πολεμήσει η γη τούτη, έχει τόσο πολύ συνηθίσει το θάνατο που τον ξεφοβήθηκε πια και μπορεί να γελάει και να παίζει μαζί του. Υπάρχει και κάτι άλλο στην Κρήτη. Υπάρχει κάποια φλόγα, ας την πούμε ψυχή, κάτι πιο πάνω από τη ζωή και από το θάνατο, που είναι δύσκολο να το ορίσεις. Υπάρχει αυτή η υπερηφάνεια, το πείσμα, η παλικαριά, η αψιφυσιά και μαζί τους κάτι άλλο αστάθμητο που σε κάνει να χαίρεσαι που είσαι άνθρωπος. Έτσι περιγράφει την πατρίδα του την Κρήτη ο μεγάλος μας Νίκος Καζαντζάκης. Η κρητική ψυχή διατηρείται αναλύωτη στη μελωδία, στο χορό, στη λεβεντιά, στο τραγούδι, με συγκρατημένη εσωστρέφεια και αυτοσυγκέντρωση πάνω στο χορό ή άλλοτε πάλι με ένα ξέσπασμα, ένα πέταγμα προς τα πάνω. Η ελληνική χορή και η μουσική πρωτοεμφανίστηκαν στην Κρήτη, όπου λέγεται ότι η μητέρα των θεών η Ρέα τους δίδαξε στους κουρίτες για να εξαγνίζονται. Η παράδοση αποτελεί αναπόσπαστο κομμάτι στη ζωή των Κρητικών, που ευτυχώς δεν εγκατέλειψαν το παρελθόν, αλλά το υπηρετούν πιστά και σε κάθε αφορμή. Μιλούν τη μακροβιότερη ελληνική διάλεκτο, την Κρητική. Τραγουδούν μαντινάδες, πίνουν τσικουδιά. Και το χαρακτηριστικό όργανο της κρητικής μουσικής, η λύρα, πρωταγωνιστεί με τον ήχο της σε όλες τις στιγμές της ζωής τους. Λύρα τσικρίτης γέννημα και ακριβοδιχατέρα, ονταρχινάς να κελαϊδείς, τη νύχτα κάνεις μέρα. Λεβέντης είσαι Κρητικέ, λεβέντικα χορεύεις, λεβέντικα πάτης στη γη και δεν τη χωρατεύεις. Ξάνοιξε Κρήτη το χορό που μάθαν τα παιδιά σου, που χόρευαν και οι πρόγονοι, να χαίρεται η καρδιά σου. Χαιρετώ εσάς κι όλο το παρεάκι σας. Απόψε μερακλώθηκα, θέλω χορούς, τραγούδια, στη Λίμνα τα καλύτερα, μέλι κρασιτηρούδια. Ακόμα κι αν με κάνανε του κόσμου κυβερνήτη. Του κόσμου κυβερνήτη. Όλης της γης πρωτεύουσα θα έκανα την Κρήτη. Θα ήθελα μόνο μια στιγμή τις θάλασσες να μοιάσω. Τι θάλασσες να μοιάσω για να μπορέσω ολόκληρη την Κρήτη να αγκαλιάσω. Μες στη ματιά του κριτικού βλέπεις το ψιλορίτη. Βλέπεις το ψιλορίτη.
πρόσωπο του φαίνεται ζωγραφισμένη Κρήτη. Πάντα η Κρήτη διάφορα. Έχει από τους άλλους τόπους. Έχει από τους άλλους τόπους για τέτοια αντάρτικη ψυχή και κουζουλούς ανθρώπους. Θα ήθελα μόνο μια στιγμή η θάλασσα να γίνω. Η θάλασσα να γίνω. Για να μπορέσω ολόκληρη Κρήτη με τη λίμνη. Πάμε να χορέψουμε και ένα χορό. Άντε, γεια μας.